Ότι έχουν ιεραρχήσει και οι κάτοικοι του πύργου τα προβλήματα. Στην κορυφή βάζουν το κυκλοφοριακό και την έλλειψη πάρκινγκ. Να δούμε περισσότερα στο βίντεο που ακολουθεί. Πρέπει να φτιαχτούν οι δρόμοι, πρέπει να μπουν κάδοι παντού. Βρίσκεται να παρκάρετε όταν έρχεστε για... Δύσκολα, πολύ δύσκολα βρίσκουμε να παρκάρουμε. Καλός είναι ο Δήμαρχος. Περιμένουμε να κάνει καινούργια έργα, να αυξήσει την επισκεψιμότητα. Καλά έργα θέλει γενικά. Οι δρόμοι είναι χάλια. Τα πεζοδρόμια επίσης έχουν προβλήματα, άρα θέλουν διαμόρφωση και αυτά. Πρέπει να γίνει φωτισμός κατά μήκος της Εθνικής Οδού. Σαν καθαριότητα δεν έχουμε πρόβλημα. Εντάξει, είναι καθαροί και έρχονται και όλοι κάθε λίγο και λιγάκι καθαρίζουν. Φαίνεται ότι προσπαθεί κάτι να κάνει. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα συνέχεια δεν ξέρω. Θα δείξει. Είναι καινούργιος ακόμα. Τι έργα χρειάζεται? Μόνο ο πύργος, γενικά όλη η Δυτική Ελλάδα, η περιφέρεια δικιά μας. Ο νομός Ηλίας είναι εγκατελειμμένος. Εντάξει, έχουμε πεζόδρομους. Θα μπορούσαμε να έχουν πιο φορτία πεζοδρόμια όμως. Και πάρκινγκ να έχουν, γιατί πεζοδρομούν, αλλά και τα πάρκινγκ καλά είναι τα δημοτικά. Στον πύργο πολλά. Δρόμοι και καθαριότητα. Τώρα βγήκε, δεν ξέρω. Οι προηγούμενοι είστε ευχαριστημένοι, κάνανε έργα? Κάνανε. Καλά είναι οι δρόμοι, όλα αυτά φτιάχνονται, αλλά αυτά δεν φέρνουν επισκεψιμότητα. Θέλει να γίνει έργο ακόμη πιο σημαντικό. Δεν σταμάταρες γιατί έχεις... Μεγάλο πρόβλημα με το πάρκινγκ και πρέπει να δημιουργηθεί κάπου ένα πάρκινγκ να έχει ο κόσμος. Ο πύργος χρειάζεται έργα, χρειάζεται πάρκινγκ, χρειάζεται περισσότερο πράσινο.